καλώς ορίσατε. Η ΔΕΙΑΝ γενικώς είναι ένα μάχημο, να το πούμε πόστο ή υπουργείο, πώς να το πούμε, στο Δήμο Ναυπλιαίων, διότι το νερό δεν κρατιέται, δεν έχει ώρες, δεν σταματάει. Το νερό και τα λίμματα πρέπει ανά πάσα ώρα και στιγμή είναι εν κίνηση. Το πόστο που μου εμπιστεύτηκε ο δήμαρχός μας, ο κύριος Δημήτρης Ορφανός, είναι ένα δύσκολο πόστο, αλλά συνήθως εγώ είμαι ένας άνθρωπος που μου αρέσει να κάνω την προσπάθειά μου και να βρίσκουμε λύσεις στα δύσκολα. Εκεί θα μας κρίνει και ο κάθε πολίτης, στα δύσκολα, στα εύκολα δεν μπορεί να σε κρίνει. Σας κάλεσα εδώ για να ενημερώσουμε τον κόσμο, τον πολίτη του Δήμου Ναυπλιαίων και τον καταναλωτή μας για διάφορα θέματα. Μέσα στα πλαίσια αυτής της ενημέρωσης είναι θέματα που αφορούν την ασφάλεια της ποιότητας νερού που παρέχουμε στον κόσμο στη βρύση του. Είναι θέματα που αφορούν έργα που γίνονται από τη ΔΕΙΑ στα πλαίσια χρηματοδοτούμενων εργαλείων που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και γίνονται σε όλες τις δημοτικές ενότητες, και για την καθημερινότητα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Μέσα στα πλαίσια της ποιότητας του νερού είναι ότι το νερό αυτή τη στιγμή, την ώρα που μιλάμε, είναι με τα χαρτιά που έχουμε, είναι πόσιμο με τις αναλύσεις, είναι πιστοποιημένο πόσιμο το νερό δηλαδή παρέχουμε στον κάθε πολίτη στη βρύση του, είναι πόσιμο, προέρχεται από τις πηγές της Λέρνης. Όλοι γνωρίζουμε τις πηγές της Λέρνης που υδροδοτείται η πόλη του Ναυπλίου και η πόλη του Άργους. Έχουμε κοινές πηγές οι δύο Δήμοι και οι δύο ΔΕΙΑ. Είτε ένα μέρος του Δήμου Ναυπλιαίων και της ΔΕΙΑΝ υδροδοτείται από μία γεώτρηση, αυτό είναι το χωριό Μηδέα, το οποίο και αυτό είναι ελεγμένο, πιστοποιημένο και είναι καλής ποιότητας νερό, όπως και τα καρναζέικα, τα Ήρια και η Κάντια. Αυτή τη στιγμή και σε αυτά τα χωριά, στη Δημοτική Ενότητα του πρώην Δήμου Ασσίνης, στην κοινότητα Ηρίων και Καρναζέικων, το νερό είναι πόσιμο. Για τα δε Καρναζέικα και Ήρια είναι εδώ και έναν 1,5 μήνα πόσιμο. Για την Κάντια είναι πόσιμο όλο το χρόνο, γιατί λειτουργεί ένας μισθωμένος αφαλατωτής για το χωριό της Κάντιας. Άρα για αυτή τη στιγμή το νερό είναι πόσιμο, θα κάνουμε τα μεγαλύτερα δυνατά, ό,τι μπορούμε να κάνουμε, να έχουμε στον κόσμο καλής ποιότητας και πόσιμο νερό. Όταν θα χρειαστεί, και μακάρι να μην χρειαστεί ποτέ, αλλά οι προβλέψεις και των επιστημόνων είναι ότι θα χρειαστεί, να ρίξουμε άλλη πηγής νερό στο δίκτυό μας. Θα έχουμε ενημερώσει από μέρες πριν, εμείς θέλουμε τον πολίτη και τον καταναλωτή να είναι ενημερωμένος. Θα έχουμε ενημερώσει τον πολίτη για την κάθε αλλαγή που θα κάνουμε στην πηγή που θα τροφοδοτεί το δίκτυό μας νερό. Αν είναι πώς, π.χ. για τον ανάβαλο. Θα έχουμε κάνει καμπάνια που θα έχουμε ενημερώσει τον πολίτη πριν του ρίξουμε τον ανάβαλο στο δίκτυο. Θα έχει ενημερωθεί, γιατί μας ενδιαφέρει ο πολίτης να είναι ενημερωμένος. Τι καμπάνια? Θα έχουμε κάνει μια καμπάνια η ΔΕΙΑ με τα μέσα ενημέρωσης, να ενημερωθεί ο πολίτης το τι πρόκειται να γίνει και τι σημαίνει ανάβαλος και τι σημαίνει αν θέλουμε να μην ρίξουμε ανάβαλο, ποιες θα είναι οι συνέπειες όταν θα δούμε ότι η Λέρνη γονατίζει και δεν θα έχει τις ποσότητες που θα θέλουμε για να μπορούμε να καλύψουμε το 24ωρο του κάθε καταναλωτή, να έχει νερό στη βρύση του. Είτε αυτό αν θα λέγεται πόσιμο όπως είναι σήμερα, είτε μιας άλλης ποιότητας νερού. Δηλαδή θα θέλουμε να του καλύψουμε τις ανάγκες του όλο το 24ωρο ή να του έχουμε νερό πόσιμο και καλό 5 ώρες την ημέρα π.χ. και τις άλλες ώρες να μην έχει καθόλου νερό στο δίκτυο. Εκείνη τη στιγμή θα κάνουμε σε συνεργασία μαζί σας μία καμπάνια από τη ΔΕΙΑΝ, οποία θα αναλύουμε όλα αυτά όταν θα χρειαστεί να κάνουμε την αλλαγή πηγής. Θα τον έχουμε ενημερώσει αρκετές μέρες πριν. Μας ενδιαφέρει πολύ και εμένα σαν πρόεδρο της ΔΕΙΑΝ και το Δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο να είναι ενημερωμένος ο πολίτης για το κάθε τι. Μετά θα δούμε σε ποιες προς τα που πρέπει να βαδίσουμε όσο αφορά τη σπατάλη του νερού. Εμείς λόγω ότι το νερό
τα τελευταία χρόνια ο νομός μας σιγά σιγά μπαίνει στο κόκκινο όσο αφορά την ανομβρία, ξηρασία, υφαλμήρωση, και ήδη έχουν πει οι επιστήμονες ότι τη δεκαετία 2030-2040 θα είμαστε στο κόκκινο νομός μας και θα πάμε και για ερημοποίηση. Άρα και θα πρέπει και εμείς από τώρα να σχεδιάσουμε, γιατί έχουν έρθει τα μηνύματα, ώστε να ενημερώσουμε τον κόσμο να κάνει οικονομία στο νερό, να μην κάνει σπατάλη. Μέσα στα πλαίσια αυτής της οικονομίας και της σπατάλης είναι και οι τυχόν διαρροές που γίνονται από εμάς από τυχαίν βλάβες, είτε από αφανείς βλάβες, να είμαστε κι εμείς, να έχουμε τα καλά αντανακλαστικά σαν υπηρεσία, σαν ΔΕΙΑΝ, ώστε γρήγορα να μπορούμε να διορθώνουμε τις βλάβες, να γίνεται γρήγορη δηλαδή βελτίωση, αποκατάσταση της βλάβης, και μπορεί μία βλάβη που είναι αφανής, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλές τέτοιες, να έχουμε καλά αντανακλαστικά, να τη βρούμε γρήγορα, να μην έχουμε νερό απώλεια. Υπάρχουν παροχές χωρίς υδρόμετρα. Αυτό, όπως το γνωρίζουμε και εμείς εδώ και ο κόσμος το γνωρίζει και θα πρέπει να το γνωρίζει, όλες οι παροχές του νερού θα πρέπει να είναι με υδρόμετρα. Είναι παράνομο και παράτυπο να μην υπάρχει παροχή και χωρίς να έχει υδρόμετρο. Και σίγουρα μία παροχή σε κάθε περιοχή θα πρέπει να την ξαναδούμε, να την βελτιώσουμε και να την κρίνουμε πάλι από την αρχή αν είναι χρήσιμη ή αν είναι σπάταλη. Εμείς είμαστε εδώ για να τα βελτιώσουμε όλα αυτά. Όσο αφορά τον τομέα των έργων, υπάρχουν πάρα πολλά έργα που τρέχει η ΔΕΙΑ αυτή τη στιγμή χρηματοδοτούμενα. Υπάρχουν έργα που σε συνεργασία με το Δήμο Ναυπλίων είχαν ξεκινήσει από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και εμείς είμαστε που συνεχίζουμε. Είναι στο έργο που ήταν στις αναπλάσεις στον Ψαρομαχαλά, στον Ναύπλιο, είτε στην Οδό Αιγείου, είτε στο Τολό, στην Οδό Σέκερη. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ και βοηθά αυτή τη στιγμή, είναι συνεργάτης η ΔΕΙΑΝ, ώστε να μπορέσουν να ολοκληρωθούν αυτά τα έργα. Για να γίνει π.χ. η Οδό Σέκερη, όλη αυτή η βελτίωση που έγινε, η ΔΕΙΑΝ άλλαξε όλα τα δίκτυα από κάτω της ίδρευσης και των ομβρίων. Το ίδιο έγινε και στο Ψαρομαχαλά, το ίδιο γίνεται αυτή τη στιγμή και στην Οδό Αιγείου. Γιατί δεν ήταν μελετημένα ώστε μέσα στη μελέτη να είχε μελετηθεί και οι αντικαταστάσεις αυτών των δικτύων. Δηλαδή βρέθηκε η ΔΕΙΑΝ, θα πρέπει να χρηματοδοτήσει, να βρει πόρους, με ιδίους πόρους να χρηματοδοτήσει όλες αυτές τις αλλαγές. Υπάρχει ένα έργο ανοιχτό αυτή τη στιγμή, χρηματοδοτούμενο, που αφορά την πρώην Δημοτική Ενότητα Τύρινθας, Νέα Τύρινθας, στο χωριό, στην κοινότητα του Αγίου Ανδριανού. Ελπίζουμε ότι μέσα στο Μάιο ή αρχές Ιουνίου θα εγκατασταθεί ο εργολάβος για να ολοκληρώσει το αποχετευτικό του Αγίου Ανδριανού. Αυτή τη στιγμή στον Άγιο Ανδριανό δεν υπάρχει αποχέτευση να είναι συνδεμένο το χωριό με τον βιολογικό. Είναι ανοιχτό το έργο, πιστεύουμε ότι Μάιο ή Ιούνιο θα εγκατασταθεί ο εργολάβος να αρχίσει το αποχετευτικό. Υπάρχει ένα άλλο έργο αυτή τη στιγμή που κατασκευάζεται χρηματοδοτούμενο, που αφορά την αποχέτευση της Δημοτικής Ενότητας Μηδέας, που αφορά το χωριό της Αγίας Τριάδος, το οποίο είμαστε στη φάση ότι γίνονται οι συνδέσεις όχι των κατοικιών με το αποχετευτικό, οι συνδέσεις από τον κεντρικό μας αγωγό προς τα φρεάτια που θα περιμένουν να κάνει τη σύνδεση μετά ο κάθε καταναλωτής. Υπάρχει ένα άλλο χρηματοδοτούμενο μεγάλο έργο στη Δημοτική Ενότητα Ασίνης, το οποίο αφορά δύο περιοχές, το Τολό και το Δρέπανο, την περιοχή Γερμανοχώρια του Τολού ψηλά στο Τολό, προς το νέο Τολό πάνω, και την περιοχή Κουμουράδα Δρεπάνου, το οποίο και αυτό είναι ψηλά στο Δρέπανο, το οποίο αυτό θα λύσει προβλήματα πολλά όσο αφορά τη διανομή του νερού σε αυτά τα χωριά. Ήταν πολύ ενεργοβόρο και είχαμε και πάρα πολλές βλάβες. Όταν θα ολοκληρωθεί αυτό το έργο μέσα στο 2024, ευελπιστούμε ότι θα τελειώσει, θα λύσει πάρα προβλήματα στην εκεί περιοχή. Υπάρχει πάλι ένα έργο μεγάλο χρηματοδοτούμενο με τη Λατομική, το οποίο αφορά τη μεταφορά νερού από τα Λευκάκια του Δήμου Ναυπλίων μέχρι την Ασίνη, Τολό, Δρέπανο, Κάντια ίδια, που βασικός στόχος είναι να υδροδοτηθεί η Κάντια και τα Ήρια με νερό που υδρεύεται των Ναυπλίων, η ΔΕΙΑΝ.
αλλά συγχρόνως θα αλλάξει και ο κεντρικός αγωγός που μεταφέρει το νερό μέχρι την κεντρική δεξαμενή του τολού, μέχρι την κεντρική δεξαμενή της Ασσίνης και μέχρι την κεντρική δεξαμενή του Δρεπάνου. Όλα αυτά μαζί, μόλις ολοκληρωθεί το έργο αυτό, και αυτό το έργο θα ολοκληρωθεί προς τα τέλη του 24, αρχές του 25, μακάρι να ολοκληρωθεί και μέσα στο καλοκαίρι, δεν το βλέπουμε ότι μπορεί να γίνει, ευελπιστούμε ότι και αυτό θα τελειώσει προς τα τέλη του 24, είναι χρηματοδοτούμενο, θα λύσει πάρα πολλά προβλήματα και στην εκεί περιοχή όσο αφορά την ίδρυυση. Υπάρχει αυτή τη στιγμή ένα έργο χρηματοδοτούμενο που όλοι το γνωρίζετε, έχει ξεκινήσει, έχει υπογραφτεί μέσα στο Νοέμβριο του 23, έχει εγκατασταθεί ο εργολάβος, είναι το έργο των 21 εκατομμυρίων ευρώ, είναι το μεγαλύτερο έργο που τρέχει αυτή τη στιγμή στο Δήμο Ναυπλιαίων, το μεγαλύτερο έργο που κάνει η ΔΕΙΑΝ αυτή τη στιγμή. Είναι ένα έργο κυρίως αποχετευτικό, έχει μέσα στο έργο και ένα μεγάλο φωτοβολταϊκό πάρκο, έχει αναβάθμιση του βιολογικού του τολού μαζί με το αντιλιοστάσιο ρόδων στο τολό, έχει αντιστήριξη των πρανών και των βράχων στην περιοχή που είναι κατασκευασμένος ο βιολογικός του τολού, έχει αποχετευτικό δίκτυο στο βιβάρι της κοινότητας Δρεπάνου που θα καταλήγει στον βιολογικό του Δήμου Ναυπλιαίων, έχει αποχετευτικό δίκτυο της καλυθέας κοινότητας Δρεπάνου που και αυτή όταν θα ολοκληρωθεί θα καταλήγει στο βιολογικό του Δήμου Ναυπλιαίων, έχει αποχετευτικό της κοινότητας Ασσίνης η οποία αυτή όταν θα ολοκληρωθεί θα καταλήγει στο βιολογικό του πρώην Δήμου Ασσίνης που είναι κατασκευασμένο στο τολό, τον γνωρίζετε, που δέχεται τα λίμματα αυτή τη στιγμή της κοινότητας τολού. Έχει αποχέτευση μέσα σε αυτό το έργο στη Δημοτική Ενότητα της Νέας Τύρινθας, της κοινότητας Νέας Τύρινθας. Αυτή τη στιγμή η κοινότητα της Νέας Τύρινθας δεν έχει αποχετευτικό. Θα κατασκευαστεί με αυτό το έργο αποχετευτικό δίκτυο της κοινότητας Νέας Τύρινθας που θα πηγαίνει και αυτό μόλις ολοκληρωθεί στο βιολογικό Άργους Ναυπλίου. Έχει το φωτοβολταϊκό πάρκο και έχει και έναν λήπτη βοθρολιμάτρων compact που θα κατασκευαστεί μέσα στο βιολογικό του πρώην Δήμου Ασσίνης στο τολό, ο οποίος θα δέχεται βοθρολίματα της περιοχής της Δημοτικής Ενότητας Ασσίνης από σημεία που θα λειτουργούν ακόμη βόθροι. Θα έρχονται δηλαδή τα βιτία που θα έχουν πάρει τα λίματα από τον κάθε βόθρο και θα τα φέρουν στο λήπτη βοθρολιμάτων compact που θα κατασκευαστεί μέσα στα όρια του βιολογικού του Δήμου Ασσίνης που είναι στο τολό. Ήδη υπάρχουν δύο ίδιοι compact λήπτες βοθρολιμάτων αυτή τη στιγμή και λειτουργούν ύστερα από την αναβάθμιση που έγινε από το έργο στο βιολογικό Άργους Ναυπλίου που υπάρχουν και λειτουργούν. Ένα πολύ μεγάλο έργο έγινε και για τους δύο Δήμους, για τις δύο ΔΕΙΑ, αυτό με την αναβάθμιση του βιολογικού Άργους Ναυπλίου και δηλαδή των δύο ΔΕΙΑ. Είναι προς την ολοκλήρωσή του, υπολείπονται τα 500 μέτρα του αγωγού που θα πηγαίνει υποθαλάσσια στο βάθος στη θάλασσα, τα καθαρά πλέον λίματα από το βιολογικό. Πιστεύω σε συνεργασία των δύο ΔΕΙΑ και με την περιφέρεια ότι θα λυθεί και αυτό και θα ολοκληρωθεί για να λύσει ένα πάγιο πρόβλημα. Μετά ένα άλλο έργο είναι, όλοι γνωρίζετε το δρόμο Αγία Ελεούσα Λευκακίων, που τη δεξιά πλευρά του δρόμου με κατεύθυνση προς το τολό είναι ένα βομβαρδισμένο τοπίο. Αυτό είναι τα τελευταία 10 χρόνια που υπάρχει. Ο δρόμος αυτός είναι σε άθλια κατάσταση, η δεξιά του πλευρά είναι βομβαρδισμένος καθημερινώς από βλάβες της ΔΕΙΑ Ναυπλίου σε συνεργασία πριν από εμάς του Δήμου, της ΔΕΙΑ και της Περιφέρειας και σίγουρα και των κοινοτήτων που υπήρχαν, όπως και εγώ είχα κάνει πάρα πολλές παρεμβάσεις σαν πρόεδρος κοινότητας που ήμουν την προηγούμενη τετραετία, 19-23, στους αντιπεριφερειάρχες που ήταν τότε. Πάντα παρέμβαινα και είτε με χαρτιά είτε προσωπικά, ώστε να αλλάξει η εικόνα αυτή, να αλλάξουν οι αγωγοί και να μην υπάρχει αυτό το χάλι στο δρόμο που φέρει σε κίνδυνο την ασφάλεια του πολίτη όσο αφορά την κυκλοφορία. Ξεκίνησε τον Ιούνιο, τέλη Ιουνίου του 23,
σταμάτησε στις 14 Ιουλίου λόγω ότι υπήρχε μεγάλη όχληση στην κυκλοφορία του δρόμου, γιατί ήμασταν στο full το σεζόν του καλοκαιριού. Δεν συνεχίστηκε το έργο γιατί είχαν άλλα προβλήματα οικονομικής φύσεως και από τις δύο πλευρές. Από την ημέρα που έχω εγκατασταθεί εδώ έχω κάνει παρεμβάσεις και στην περιφέρεια, έχω συναντηθεί με την περιφέρεια, με τον κύριο Ματζούνη, τον αντιπεριφερειάρχη, και με τον κύριο Καπαρέλο της εταιρείας που έχει πάρει το έργο, και είμαστε στην συνεργασία μαζί να λύσουμε όλο το πρόβλημα ώστε το έργο να τελειώσει και να φτάσει μέχρι τα Λευκάκια, ώστε να λυθεί αυτό το πάγιο πρόβλημα που είτε επηρεάζει την ασφάλεια του πολίτη όσο αφορά την οδική του ασφάλεια, διότι ο δρόμος είναι βομβαρδισμένος, και όσο αφορά τη σπατάλη νερού, διότι εκεί γίνεται καθημερινώς βλάβες και σπαταλούμε το νερό. Είδαμε στο διαδίκτυο, σας κατηγορούσαν για κάποια βρύση ή κάτι, τέλος πάντων. Θέλετε κάτω-κάτω. Αλλήμωνο αν εγώ στο χωριό μου, που το αγαπάω, που εκεί ζω και δραστηριοποιούμε, που εκεί έχω γεννηθεί, που εκεί ήμουν πρόεδρος και όλοι γνωρίζουν το τι έχω προσφέρει στο χωριό μου τα 4 χρόνια που ήμουν πρόεδρος. Δεν χρειάζεται να λέμε, γιατί αυτά το κάνεις όταν θέλεις να το κάνεις κάτι, το κάνεις με τη θέλησή σου και με την αγάπη σου, άρα και δεν χρειάζεται να πούμε στον πολίτη τι μας έχει στοιχήσει οικονομικός. Αυτό ήθελα και το έκανα και όλοι γνωρίζουν το τι έκανα. Αλλήμον αν στο χωριό μου εγώ θα πήγαινα να κάνω το κάθε τι κακό. Όταν γίνεται μία βλάβη, ο πρόεδρος της ΔΕΙΑΝ έχει δώσει την εντολή στον εργολάβο να πάει να φτιαχτεί η βλάβη άμεσα. Και άραγε ο πρόεδρος τον πληρώνει και είναι ενήμερος το τι γίνεται εκείνη τη στιγμή στη βλάβη. Αλλήμον αν ο πρόεδρος θα έπρεπε στις 50 βλάβες που είναι την ημέρα σε όλο το δίκτυο των χωριών, θα έπρεπε να είναι από πάνω και να παρακολουθεί. Το ότι κάποιοι νομίζουν ότι έτσι θα σπηλώσουν τον πρόεδρο ή τη ΔΕΙΑΝ ή τη Δημοτική Αρχή δεν είναι θέμα που αφορά τον κόσμο. Και μετά, όσο αφορά για κάποιες βρύσες που υπάρχουν χωρίς υδρόμετρα, αυτές οι ΔΕΙΑΝ μέσα στα όρια της πατάλης και της οικονομίας νερού, και εφόσον είναι και παράνομες χωρίς υδρόμετρα, θα τις κρίνουμε και κάποιες από αυτές θα κοπούν όταν κρίνουμε ότι δεν χρειάζονται.